Ο Λεωνάρδος επέστρεψα μετά από ένα διάρρημα, να το πω έτσι. Δηλαδή δεν έκανα YouTube videos και τέτοια, δηλαδή βαριώσα να βλέπετε άλλους YouTubers. Τώρα ξεκινάω και εγώ να παίζω Clash Royale και από άλλους YouTubers αλλά και από κάποιους φίλους μου που όλοι το έχουν ξεκινήσει, να είμαστε επικοινωνικοί με αυτό. Και έχω 7.200 κύπελα σχεδόν. Είμαι σε μια κλάν. Θα βγω από την κλάν και θα φτιάξω μια άλλη κλάν. Βασικά ήταν και ο σκοπός του βίντεο αυτός, έτσι. Να φτιάξω μια καινούργια κλάν. Η κλάν θα λέγεται... ξέρω εγώ... πώς να λέγεται... YouTube... members... Μπορεί να μπει όποιος θέλει, αρκεί... βασικά, επειδή είμαστε καλή ομάδα, θα βάλουμε... ποιο να βάλουμε... θα βάλουμε τη σημαία της Ελλάδας. Δεν είναι η σημαία της Ελλάδας, αλλά εντάξει, καταλάβατε. Η κλάν θα είναι ανοιχτή και θα είναι πάνω από, ξέρω εγώ, για τους νέους πάνω από 1000 κύπελα. Μπορεί να μπει όποιος θέλει πάνω από 1000 κύπελα, οποιοσδήποτε μπορεί. Θα έχω φτιάξει μια κλάν, αν θέλετε μπαίνετε, θα παίζουμε και μαζί. Θα κάνουμε τουρνουάζ, θα ανεβαίνει η κλάν και αυτό. Η κλάν λέγεται έτσι. Όποιος θέλει μπορεί να μπει. Και αυτό είναι το deck μου. Παίζω Clash Royale εδώ και 2 χρόνια περίπου. Οπότε εντάξει, κοίτα, παίζω. Απλά ίσως θέλω να παίζω πιο πολύ. Κάτσε να παίξουμε και ένα ματσάκι. Ωραία, ωραία. Είχε βάλει Knight, ξέρει να παίζει. Αλλά τον έχω κάνει πατάτα. Ωραία, έχω βγάλει πολύ καλή άμυνα, αλλά έχω βάλει και πολύ καλή επίθεση. Οπότε ναι. Ωραία, βάζω Evolution Barbarian. Ωραία, το έχω παίξει καλά, νομίζω. Νομίζω το έχω παίξει καλά. Όχι ρε φίλε. Έχει level 14 Mega Knight. Τι φάση. Ωραία μπρο. Μπρο, όντως τώρα σκότωσε ένα level 14 Mega Knight. Τι φάση. Γενικά για να ξέρετε, εγώ που έχω φτιάξει το 200 κιλό δεν μου πετάει, ξέρω εγώ, 14 level και 15, ξέρω εγώ καμία φορά. Καμιά φορά μπορεί να μου πετάξει, ναι. Αλλά γενικά δεν μου πετάει πολύ ρε φίλε. Οπότε εντάξει, μπορεί κιόλας να μου πετάξει, δηλαδή δεν είναι κατώφυλλο αυτό. Δηλαδή αν μου πετάξει, οκ, μου πετάξει. In and out, just like that. Ωραία, πολύ καλή άμυνα στην Boss Bandit. Τώρα γιατί νιώθω ότι θα βάλει Mega Knight, το ξέρω λοιπόν. Δεν το ξέρω, δεν παίζει. Καλά και μου τον έβαλε, ούτως ή άλλως έχει βάλει και πέκα. Έκανα και ένα λάθος, έβαλα το που να είναι τέλος πάντων. Θυμάμαι πώς λέγεται, Boomer νομίζω. Τι κάνω! Τι κάνεις! Άλλος ποιος. Εντάξει. Ο μόνος τρόπος για να νικήσει πραγματικά είναι ο Mega Knight. Η μόνη του επιλογή σε ό,τι κάνει μέχρι τώρα στο παιχνίδι. Εκεί το έχω βάλει και μια πέκα. Είμαι σίγουρος. Εντάξει, πάλι και... Μην το χάσω τώρα. Ωραία. Το κρατάμε. Έλα ρε μπρε, τι είναι αυτό. Και έτσι βάλει και το κρατάσκα, δεν γίνεται να βάλει πέρα,
κάνει εδώ. Εντάξει, θα χάσετε. Εντάξει. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Γενικά, εντάξει, είμαι καλός παίκτης, μπρο. Διαστέρια. Καλό. Πολύ καλό αυτό. Πάρα πολύ καλό αυτό. Ήτανε πολύ καλό αυτό. Κάτσε να πάρουμε και αυτό εδώ. Πάμε κι άλλο ένα ματσάκι. Τον τρόλαρα εδώ, τον τρόλαρα, τον παρακτρόλαρα. Ωραία, ναι. Εντάξει, αυτά είναι εύκολα, δεν πειράζει. Να κάνουμε λίγο damage, δεν πειράζει. Φυσικά έκαναν πολύ damage, αλλά ok. Θα κάνω πάλι το ίδιο, να δούμε αν θα δουλέψει. Που δεν νομίζω, αλλά εντάξει. Εντάξει, level 14. Σας είπα και πριν ότι δεν μου πετάει ένα level 14. Ειδικά τώρα όμως αν δεν συνδυάζει και να κάνει ένα anime για να κάνει 10. Ναι, τότε έχουμε πρόβλημα. Ωραία. Δεν είναι χάλια. Τι είναι αυτό τώρα. Ωραία. Τέλεια. Γράψτε μου και στα σχόλια από κάτω πόσα κύπελα είστε και τέτοια και αν θέλετε να μπείτε και στην κλάν, έτσι. Όχι ρε φίλε. Γενικά δεν πάει καλά τώρα. Βγάζω μια αντικρίτηση, αλλά μπορεί εύκολα να τη σταματήσει κάπως έτσι και κάπως έτσι. Τώρα είναι λίγο δύσκολο να λύσει. Ωραία. Φυσικά δεν είναι ωραίο, επειδή ουσιαστικά χάνω, γιατί έχει πολύ ζωή το πράγμα, οπότε δεν πάει καλά. Θα βάλω κάτι αντιθέτω εδώ. Αυτό μπορεί να είναι και πολύ κακό. Επειδή θα βάλω και αντιθέτω εδώ στα πράγματα, οπότε... Με κάνει predict τους Barbarians, τι φάση! Ωραία. Θέλω να ακουμπήσω power. Θέλω να ακουμπήσω power. Να βγάλει τώρα τους skeletons. Δεν είναι σίγουρο, ρε. Ωραία. Θα του βάλω κάτι τέτοιο διάμετρο. Να δούμε αν σου δουλεύεις και πώς. Έλα ρε μπρο, τώρα τι είναι αυτό το πράγμα. Μου το πήρα, εντάξει. Εντάξει. Το πρόβλημα μας πάτως χάνω ρε μπρο. Τι είναι αυτό ρε μπρο. Εντάξει, δεν πειράζει. Γενικά δεν έχω ρισταθώ από αυτή τη μέρα. Έχω να παίξω και μια εβδομάδα plus. Οπότε ναι, αυτή είναι η κλάν. Γράψτε μου στα comments πόσα κύπελα έχετε και αν θέλετε να μπείτε, αν δεν έχετε τόσα κύπελα, να τα κατεβάσω να πω πιο λίγα για να μπείτε. Και αυτό ήταν το βίντεο. Γι' αυτό, bye!